ξεκινήσει ήδη. Έλα, τις τελειώσαμε. Έχουμε κάνει 10. Και μην κουνιέσαι πολύ. Βάλε μας τα μαλλιά σου στα μάτια. Εντάξει, Μάνο. Καλύτερα, όχι σαν Ρωμά υδροτήλα. Αν δεν βρέχει. Μη! Α, Παναγιά μου το πρέπει. Πες την μπάλα μας. Έχουμε μουλιά στα νίτια. Εγώ βλέπω. Περίμενε. Φτιάξτε, Γιώργο, βοήθησε λίγο την κατάσταση. Αν δεν το κάνεις ήδη. Δεν βλέπω. Δεν βλέπεις όντως. Με τι βολεύεσαι. Μάνο! Έλα πάμε. Ωραία, μισό λεπτό. Τι άλλο λέει το χαρτί. Πόσες φάσεις πρέπει να κάνουμε. Δες λίγο ρε Γιώργο το χαρτί τι λέει. Θα κάνουμε ένα με τα μάτια και ένα με την γραμμή. Παιδιά να κάνουμε. Πάμε. Όχι, όχι, έλα πάμε, πάμε. Μόνο πάντα. Πάμε. 10, 11. Όχι! 2,5. 3. Μάσα τάβλα αραλίκη. Είμαστε το τεμπελίκι. Κατανάλωση χαφόρ. Πρώτη κοινότητα ανίκνευτο.